Χρειάζεται να επισκεφτείς το σχολείο του παιδιού σου? Εδώ σου έχω κάποια βασικά δεδομένα για την άδεια παρακολούθησης σχολικής επίδοσης τέκνου. Έτσι, για να γνωρίζεις. Είτε είσαι εργαζόμενος πλήρους ή μερικής απασχόλησης, δικαιούσαι να πάρεις άδεια για κάθε παιδί ηλικίας έως 18 ετών. Αν είσαι γονέας τέκνου με ειδικές ανάγκες, τότε δεν υπάρχει ηλικιακό όριο. Η συγκεκριμένη άδεια αντιστοιχεί σε χρόνο 4 εργάσιμων ημερών, που αυτός ο χρόνος αντιστοιχεί και στους δύο γονείς. Στην πράξη, αυτό σημαίνει ότι χρειάζεται να χορηγήσεις υπεύθυνη δήλωση στον εργοδότη σου για το ποιος γονέας θα κάνει χρήση της συγκεκριμένης άδειας, αναφέροντας το χρονικό διάστημα. Μπορεί δηλαδή είτε μόνο ο ένας γονέας να πάρει όλες τις ημέρες, είτε να μοιράσουν τις 4 αυτές ημέρες όπως επιθυμούν, ώστε και οι δύο εργοδότες, και του πατέρα και της μητέρας, να δώσουν το σωστό χρόνο άδειας χωρίς να υπάρχει δυνατότητα κατάχρησης. Η άδεια αυτή δίνεται με αποδοχές και απαιτείται συμφωνία με τον εργοδότη ως προς το πότε θα την λάβεις. Είμαι ο Στέλιος και θα σου λέω αυτά που το HR της εταιρείας σου δεν πρόκειται να σου αναφέρει. Ελπίζω να βοήθησα, έστω και λίγο.